Γνωστός, δεν χρειάζεται καμία εισαγωγή από μένα. Ο πρόεδρος εδώ, αν έχει να πει κάποιον, ο οποίος ανέλαβε και την πρωτοβουλία να τον καλέσει. Θεωρούμε μεγάλη μας τιμή που έχει έρθει να μας μιλήσει σήμερα στην αίθουσα του Δημαρχείου του Αγίου Δημητρίου. Και δίνω το λόγο στον πρόεδρο και στον κύριο Μανώλη Κουλέτο. Ευχαριστούμε τον Μανώλη. Θέλω να σας ευχαριστήσω και εγώ εκ μέρους του Συλλόγου των Εκπαιδευτικών της Πρωτοβάθμιας. Βλέπω βέβαια ότι περισσότεροι είμαστε συνάδελφοι. Να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που παραβρίσκονται, τους δημότες, τους δημοτικούς συμβούλους, την πρόεδρο της Σχολικής Επιτροπής, η οποία παραβρίσκεται και μας τιμά με την παρουσία της. Θέλω να ευχαριστήσω πριν προχωρήσω στον κύριο Μανώλη Κουλέτο, το Δήμο και τη Δημοτική Επιτροπή που κάθε φορά που έχουμε μια εκδήλωση που χρησιμοποιούμε τους χώρους του Δήμου μας γίνεται αυτή η παραχώρηση. Και φέτος, όπως σας είπαμε, ο Μανώλης έχει ξεκινήσει με πρωτοβουλία της φωτογραφικής ομάδας η διαδικασία μιας σειράς από προβολές. Έχετε ενημερωθεί από ένα φυλάδιο που σας μοιράζεται. Στα πλαίσια αυτών των προβολών είχαμε πει ότι καλό θα ήταν να είχαμε κάθε φορά ένα ομιλητή σχετικό και με το αντικείμενο, με το θέμα της προβολής. Σήμερα ήταν το θέμα μας το ψηλά τα χέρια Χίτλερ του Ροβίρου Μανθούλη. Θεωρήσαμε ως εκπαιδευτικοί ότι θα ήταν μια καλή συγκυρία αν μπορούσε να έρθει να μιλήσει ο Μανώλης Κουλέτος. Ως εκπαιδευτικοί θεωρούμε ότι αυτή την περίοδο που μας λείπουν τα πρότυπα από την κοινωνία μας, είναι ιδιαίτερα σημαντικό να έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος στους κοινωνικούς του αγώνες για δικαιοσύνη και δημοκρατία μπορεί να πει δύο κουβέντες παραπάνω. Και μάλιστα ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βιώσει όλα αυτά τα χρόνια στο πετσί του, στους αγώνες του, από πρώτο χέρι την ένταση των αγώνων, ειδικά απέναντι στον φασισμό. Το φασισμό που ξέρετε ότι δεν ήρθε με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν τέλειωσε με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και από ό,τι φαίνεται συνεχίζεται να κυκλοφορεί και να υπάρχει, να υφέρει στο χώρο και στην κοινωνία. Εμείς ως εκπαιδευτικοί θεωρήσαμε ότι πραγματικά μπορούμε με την παρουσία του Μανώλη Κουλέτου, με μια παρέμβαση για συζήτηση για τον φασισμό και τη βίωσή του και στο παρελθόν και σήμερα, να προσφέρουμε σε αυτό, γιατί πιστεύουμε ακράδαντα ότι αν πρόκειται να λυθεί κάποτε αυτό το ζήτημα, το οποίο μας απασχολεί και το βλέπουμε και στα σχολεία μας και στις κοινωνικές μας σχέσεις και στους αγώνες μας, αυτό είναι μέσω της παιδείας. Η παιδεία όμως από μόνη της δεν φτάνει. Ο Μανώλης Κουλέτος θεωρούμε ότι είναι και κοινωνικός παιδαγωγός, αλλά και κοινωνικός αγωνιστής. Γιατί βλέπει ότι οι ιδέες είναι πολύ καλές, αλλά πρέπει με κάποιο τρόπο να τις αγωνίζεσαι και έξω από το χώρο των γραμμάτων και στον δρόμο. Τον καλό λοιπόν, τον ευχαριστώ καταρχήν και τον καλό να μας δώσει τα φόντα του για πράγματα που έζησε και για πράγματα που μπορεί να μας μιλήσει. Ευχαριστώ πολύ. Κάπως έτσι έχουμε συσταθεί. Ζητάω συγγνώμη, αλλά είναι ιδιαίτερα συγκινημένος με αυτή τη δήλη που βρίσκομαι ανάμεσα σε εσάς τους εκπαιδευτικούς. Να εξηγηθώ για ποιο λόγο. Η μάνα μου ήταν δασκάλα, την είχα δασκάλα ο ίδιος Δευτέρα και Τρίτη Δημοτικού. Ο αδερφός μου, φοιτητής Παιδαγωγικής Ακαδημίας Πρωτοετής, 3 χρόνια μικρότερος από μένα, εκτελέστηκε από τους Ναζί, δάσκαλος δηλαδή, φοιτητής, και τα πρώτα μου εξωσχολικά βιβλία ήταν ο Πεσχαλώτης. Και η πρώτη δουλειά που έκανα ήταν αυτό το δίθεν που λέμε, θα ξέρετε τι γίνεται, το αδύνατο δίθεν παιδί που δεν τα παίρνει τα γράμματα, κάποιος να το διδάσκει, αρχίζει αυτή τη δουλειά και η μάνα μου με έβαζε να διδάξω τα παιδιά που δεν παίρνανε γράμματα. Δηλαδή τα πιο ανήσυχα παιδιά, λέω την άποψή μου από τώρα, και στην περίοδο της κατοχής ζήσαμε, γιατί τα παιδιά του φούρνερη της γειτονιάς έπρεπε να μάθουν γράμματα και μας έδινε ένα καραβέλι ψωμί την εβδομάδα. Βλέπετε τις σχέσεις με
παιδεία. Πέρα από αυτά όμως έχω διδάξει σε σχολές τις οποίες ίδρυσα στα περάτη της Νάξου όταν εφαρμόσαμε την άμεση δημοκρατία. Για αρκετά χρόνια έχω μια μεγάλη εμπειρία ανάμεσα στον τρόπο της διδασκαλίας και πώς πρέπει να γίνεται η διδασκαλία, και είμαι εχθρός της παπαγαλίας από τότε που η μάνα μου επέμενε να μάθω την προπαίδεια και δεν την έμαθα. Το θέμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έκανα την εξήγηση αυτή την απαραίτητη και λέω ότι το θέμα είναι πάρα πολύ σημαντικό και ας μου επιτραπεί να θίξω μερικά πράγματα τα οποία δυστυχώς ούτε θίγονται από τους ιστοριογράφους όπως πρέπει, το ένα, και το άλλο είναι ότι τα βιβλία και τα προγράμματα διδασκαλίας δεν τα περιέχουν. Καταρχήν να δούμε τη συμβολή της Ελλάδας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, για να δούμε αν ψηλά τα χέρια Χίτλερ, ο πνευματικός ο τίτλος, δεν το ξέρω το περιοριστικό της ταινίας, αλλά αυτό είναι σημαντικό καταρχήν για να εξηγήσουμε μερικά πράγματα. Και με την κήρυξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου ο άξονας είχε κυριαρχήσει σε όλα τα μέτωπα. Πέρα Ανατολή, Αφρική και Ευρώπη. Νικούσε παντού. Μέχρι τότε δεν είχε υποστεί καμία ήττα μέχρι τις 28 Οκτωβρίου 1940 και είχε καλλιεργηθεί ο μύθος, η προπαγάνδα η γερμανική το πέτυχε αυτό, είχε καλλιεργηθεί ο μύθος περί του αίτητου του άξονα. Το 1940 με την φασιστική εισβολή ο ελληνικός λαός κατέριψε το μύθο του αίτητου του άξονα με το έπος του 40-41 και ανέτρεψε από εκείνη την ώρα όλη την πορεία του πολέμου και έδωσε και άλλο χαρακτήρα. Οι πόλεμοι μέχρι τότε ήταν υπεριαλιστικοί και με τη στάση του ο ελληνικός λαός και με το νόημα που έδωσε στο πόλεμο εκείνο μετέτρεψε τον πόλεμο από υπεριαλιστικό σε αγώνα απελευθέρωσης των λαών. Είναι δύο σημαντικά πράγματα. Το ένα έχει υποθεί, δεν έχει υποθεί ακριβώς όπως το είπα, ότι καταρρίψαμε το μύθο του άξονα με το έπος του 40-41. Το δεύτερο δεν έχει πολύ παρουσιαστεί, αλλά είναι και το χαρακτήρα του πολέμου. Ένα δεύτερο τώρα στοιχείο, να σημειώσω ένα γεγονός για να το καταλάβετε ακόμα καλύτερα αυτό το θέμα. Ήταν τέτοια η μαυρίλα που είχε πλακώσει σε όλη την Ευρώπη, ότι ο μύθος περί του αίτητου άξονα είναι γεγονός. Δεν υπήρχε φως στο τούνελ, όπως λένε στη λαϊκή κοινή γλώσσα, ώστε έγινε για να γίνω κατανοητός τούτο το γεγονός. Με κάλεσαν μετά τον πόλεμο και πολλά χρόνια μετά οι Γάλλοι αντιστασιακοί να μου δείξουν τη δική τους αντίσταση. Πήγαμε στο υψίπεδο του Βερπόρ, όπου είχαν κατασφάξει η Γερμανία ληξιωτιστές χιλιάδες άμαχους που είχαν καταφύγει εκεί ψηλά. Μετά κατεβήκαμε στο υψίπεδο του Γκρενόμπλ και από εκεί περάσαμε στα Γάλλο-Ιταλικά σύνορα. Οι Γάλλοι αντιστασιακοί μου είπαν, Μανώλη, εδώ τόσο πολύ μας ενθουσιάσατε με αυτό που κάνατε
έπος 40-41, ώστε στήσαμε πανό στα σύνορα προς την Ιταλία και πάνω στο πανό γράφαμε Έλληνες, προσοχή, μην προχωρήσετε παραπέρα, από εδώ και πέρα αρχίζει η Γαλλία. Με το γαλατικό τους χιούμορ απέδειξαν την σημασία του έπους του 40-41. Δηλαδή, για σκεφτείτε, στηρίξαμε τους Ιταλούς στη θάλασσα, ότι αποβιβαστήκαμε στην Απολίγια η Καλαβρία, ότι πήραμε όλη την Ιταλική Χερσόνησο απάνω νικώντας τους Ιταλούς και του ψώσαμε τα πανό, μην προχωρήσετε παραπέρα Έλληνες, από εδώ και πέρα αρχίζει η Γαλλία. Τέτοιο θάρρος δώσαμε στον κόσμο. Αυτό τονίζω για να το πω. Έχω κι άλλο, αλλά αυτή τη στιγμή μου ήρθε στο νου αυτό. Σημαντικό ότι θα ακολουθήσει ένας γόνιμος διάλογος πριν από το φιλμ